Πώς δουλεύει ένα πατίνι? Καλημέρα, καλημέρα και καλώς ήρθες. Αυτήν την εβδομάδα μαθαίνουμε πώς δουλεύει μία συσκευή. Εγώ σήμερα έχω ένα πατίνι και θα προσπαθήσουμε να κάνουμε βόλτα. Πάμε! Είναι η πρώτη φορά που θα κάνω βόλτα με το πατίνι και δεν ξέρω τι πρέπει να κάνω. Ωραία, λογικά κατεβάζω την εφαρμογή. Ωραία. Πού είναι? Λοιπόν, σκανάρω και κατεβάζω την εφαρμογή. Λοιπόν, κατέβασα την εφαρμογή και μου ζητάει αριθμό τηλεφώνου. Τον βάζω και μου έστειλαν έναν κωδικό. Βάζω το κωδικό και μου λέει τρόπους για να πληρώσω. Άρα πρώτα πρέπει να πληρώσω, σωστά? Χρειάζομαι την κάρτα μου. Θα πληρώσω με αυτή. Ωραία, βάζω τα στοιχεία της κάρτας μου στην εφαρμογή. Δεν είναι τόσο απλό. Επιτέλους έβαλα την κάρτα μου, σκανάρω και φορτώνει. Πάμε, φύγαμε, λέει. Τώρα. Ωραία. Κατεβάζεις το ποδαράκι. Κατεβάζω αυτό. Ναι. Πώς? Αργά. Έτσι. Ναι. Μπροστά το τραβάς. Μπροστά. Δεν μπορώ. Οκ. Φύγαμε. Έχει ταχύτητα εδώ, σιγά σιγά. Φοβάμαι, παιδιά. Λοιπόν, πάμε. Θα στρίβω δεξιά και θα πάω ευθεία στην παραλία. Αλλά... Κάτσε. Αυτό είναι το γκάζι. Σπρώχνω λίγο με το πόδι και στρίβω. Πάω. Δεν μπορώ. Ποιο είναι το γκάζι, ρε εσύ? Α, καλά. Δεν τρέχει. Με τίποτα δεν μπορώ να το... Ωραία, σπρώχνω με το πόδι λίγο. Και τώρα σπρώχνω με το πόδι, πατάω γκάζι και ξεκινάω. Πατάω γκάζι. Λίγο γκάζι. Δεν τρέχω πολύ. Σιγά σιγά. Να περάσω. Περνάω. Λοιπόν, στρίβω, έρχομαι. Παιδιά, τρέχει. Περίμενε. Ποιο είναι το φρένο? Αυτό είναι φρένο. Αυτό είναι φρένο. Παιδιά, τρέχει πάρα πολύ. Μισό λεπτό. Θα τα καταφέρω. Λοιπόν, θα πάω ευθεία για λίγα μέτρα και έρχομαι. Σπρώχνω με το πόδι και πάμε. Δεν πάει. Πάμε πάλι. Σπρώχνω με το πόδι, πατάω γκάζι και φεύγω. Σπρώχνω και πάμε. Παιδιά, παραλίγο να πέσω, με είδες. Ευθεία, θα πάω λίγο ευθεία, έλα.
Λοιπόν, θα προσπαθήσω να στρίψω αριστερά. Στρίβω, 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 στρίβω αριστερά. Και έρχομαι ευθεία. Ωραία. Σταματάω. Πατάω φρένο. Λοιπόν, ξεκινάω. Πρώτα σπρώχνω λίγο με το πόδι. Δες, σταματάω. Τώρα πατάω γκάζι και αρχίζει. Φεύγω. Προχωράω σιγά σιγά, πατάω λίγο γκάζι, λίγο θα πάω ευθεία, στρίβω, στρίβω αριστερά, ωραία, και προχωράω ευθεία προς παραλία, ωραία, πάω σιγά σιγά, δεν τρέχω. Πατάω λίγο γκάζι, δεν πατάω καθόλου φρένο. Στρίβω αριστερά, ευθεία. Ωραία, πατάω φρένο σιγά σιγά και σταματάω. Ευτυχώς δεν έπεσα στη θάλασσα. Θα κάνεις. Σπρώχνω λίγο με το πόδι. Πατάω γκάζι. Και ξεκινάω. Πατάω λίγο γκάζι. Προσέχω στον δρόμο. Ωραία, λίγο γκάζι. Και αρχίζω να τρέχω. Πάμε! Ωραία, πάω ευθεία. Ευθεία. Ωραία, τώρα το κατάλαβα. Τέλεια. Και τώρα θα προσπαθήσω να στρίψω και γυρνάω πίσω. Οκ. Στρίβω. Και γυρίζω πίσω ευθεία. Πατάω φρένο. Σταματάω. Κομπλέ. Ωραία. Σπρώχνεις με το πόδι. Πατάς γκάζι και φεύγεις. Ωραία, στρίβεις δεξιά, σπρώχνεις με το πόδι, πατάς γκάζι και φεύγεις. Σ' αρέσει? Λοιπόν, παρκάραμε και η διαδρομή μας κόστισε 3,75 λεπτά. Ακριβό. Για πες, σ' άρεσε η βόλτα? Έχεις ανέβει ποτέ σε πατίνι?